Κυρίες και κύριοι, θα βάλουμε μια άνω τελεία στα θέματα του δελτίου μας σε αυτό το σημείο για να περάσουμε σε μια συνέντευξη η οποία αφορά τις επικείμενες ευρωεκλογές. Παρουσιάζουμε μέσα από τα δελτία ειδήσεων και τις ενημερωτικές εκπομπές της τηλεόρασης του Σούπερ υποψηφιότητες. Απόψε το βράδυ, λοιπόν, κοντά μας είναι ο υποψήφιος ευρωβουλευτής και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Γιάννης Τόλιος. Κύριε Τόλιο, καλησπέρα σας. Γεια σας, κυρία Σιώδα. Κύριε Τόλιο, βρίσκεστε σήμερα στην περιοχή μας, στο νομό Κορινθίας, μια συγκέντρωση στα δυτικά του νομού μας, ακριβώς, στο Ξυλόκαστρο. Αντικείμενο φυσικά είναι οι κάλπες που έρχονται, τόσο η κάλπη για την Ευρώπη, όσο και η κάλπη για την αυτοδιοίκηση. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε εντοπίζοντάς μας εσείς τα σημεία εκείνα τα οποία καθιστούν την κάλπη της Ευρώπης τόσο κρίσιμη όσο ακούμε από όλους όσους αυτή την περίοδο είτε είναι υποψήφοι είτε όχι. Ναι, ασφαλώς η κάλπη για τις ευρωεκλογές έχει πιο έντονα, όπως καταλαβαίνετε, πολιτικό μήνυμα. Ασφαλώς και η κάλπη στην περιφέρεια και ακόμα και σε επίπεδο Δήμου, δεδομένου ότι οι πολιτικές οι οποίες εκπορεύονται από τις πολιτικές μνημονίου και εν τέλει έχουν και προεκτάσεις εκ μέρους των κατευθύνσεων της Τρόικας, αλλά αγγίζουν και το θέμα της ευρωπαϊκής διάστασης, αφορούν και την αυτοδιοίκηση. Αλλά επειδή τώρα ετοιμάσαστε όμως για τις ευρωεκλογές, είναι σαφές ότι πλέον μπροστά μας, παρότι από αυτές τις ευρωεκλογές δεν εξαρτάται άμεσα το θέμα της διακυβέρνησης της χώρας, είναι ωστόσο ένα έντονο πολιτικό μήνυμα, γιατί είναι φανερό ότι το τι θα επιλέξουν οι Έλληνες πολίτες, οι Έλληνες ψηφοφόροι, νομίζω ότι θα είναι άμεσα σε σχέση με τις πολιτικές οι οποίες εφαρμόζονται. Με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι ένα ισχυρό μήνυμα αποδοκιμασίας αυτών των πολιτικών που έχουν εφαρμοστεί τα τελευταία χρόνια, και θεωρώ ότι μάλιστα τα αποτελέσματα είναι απτά και από μια άποψη είναι και δραματικά. Πολύ κωδικοποιημένα θα σας πω, το γνωστό 30% ανεργία, πρωτοφανές, 60% η ανεργία στους νέους, έχουμε 500.000 λουκέτα, έχουμε μείωση 40 έως 50 και 55 ορισμένες φορές του εισοδήματος μισθωτών και συνταξιούχων, πτώση του εθνικού εισοδήματος, τι άλλο να πω, και το μακάβριο απολογισμό των αυτοκτονιών, 5.000 περίπου αυτοκτονίες, δεν είναι πρωτοφανές. Άρα οι πολίτες, τουλάχιστον σε αυτές τις κάλπες των ευρωεκλογών, αν όχι και στις άλλες, αλλά εδώ πρέπει να στείλουν έντονο μήνυμα διαμαρτυρίας, αποδοκιμασίας, που τελικά να καθιστά επιτακτικό αμέσως μετά τις ευρωεκλογές, στο εγγύς μέλλον, την προσφυγή πλέον στις εθνικές εκλογές, για να αναδειχθεί μια κυβέρνηση η οποία θα έχει την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Κύριε Τόλιο, όμως οι πολίτες έχουν δείξει στην κάλπη της Ευρώπης συνήθως πως απέχουν, έχουν κατανοήσει πως τούτη τη φορά τα πράγματα είναι διαφορετικά και πρέπει να προσέλθουν να ψηφίσουν. Νομίζω ότι επισημαίνεται ένα γεγονός το οποίο υπάρχει πίσω του μια εμπειρία την οποία δεν θα πρέπει να επαναλάβουμε για δύο λόγους. Ότι τώρα πλέον δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια που είχαμε στο παρελθόν, παρότι ξέρετε, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που θα αναδειχθούν ευρωβουλευτές, ξέρετε, δυστυχώς δεν έχει αποφασιστικό ρόλο. Δηλαδή, γιατί θα έπρεπε, αφού μιλάμε για μια πορεία της ευρωπαϊκής ενοποίησης και να είναι μια Ευρώπη των λαών, εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ και ευρύτερα σαν Ευρωπαϊκή Αριστερά μιλάει για μια Ευρώπη των λαών και των εργαζόμενων, δυστυχώς αυτός ο θεσμός της αντιπροσωπευτικότητας είναι υποβαθμισμένος. Αλλά ωστόσο όμως θεωρώ ότι δεν πρέπει να απέχουμε, δεν πρέπει εκείνη την ημέρα να κάνουμε οτιδήποτε άλλο, γιατί αυτό το αποτέλεσμα θα επιδράσει άμεσα τα επόμενα χρόνια. Για παράδειγμα, έχουμε μπροστά μας βιώσει τα 5 τελευταία χρόνια αυτές τις πολιτικές, όπως τις λέμε, τις πολιτικές μνημονίου, που είναι ευθύνες της ελληνικής κυβέρνησης, των κυβερνήσεων της τελευταίας πενταετίας εδώ στην Ελλάδα, αλλά και της Τρόικας, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτοί είναι οι οποίοι δίνανε και τις κατευθύνσεις. Λοιπόν, ο Έλληνας πολίτης έχει βγάλει, τουλάχιστον διαισθάνεται και νιώθει άλλος πολύ, άλλος λίγο, ότι έχει βγάλει ένα συμπέρασμα. Θα το επαναλάβει, θα μείνει αδιάφορος, θα πάει και την ημέρα, ας πούμε, για μπάνιο γιατί ο καιρός καλυτερεύει,
και ιδιαίτερα απευθύνομαι και στους νέους και σε όλους. Πρέπει να σταθεί υπεύθυνα σαν ενεργός πολίτης και να μην αφήσει για κάποιον άλλον να αποφασίζει για αυτόν. Άρα η συμμετοχή και ταυτόχρονα το μήνυμα, κατά τη γνώμη μας, προσωπικά έτσι, το μήνυμα νομίζω από δοκιμασίες αυτών των εκλογών, ώστε να ανοίξει ο δρόμος για μια ελπιδοφόρα προοπτική. Περιοδεύεται στη χώρα το διάστημα αυτό και θέλω να μου πείτε το εξής, κύριε Τόλιο. Οι πολίτες, καλώς ή κακώς, έχουν δαιμονοποιήσει την Ευρώπη, τη θεωρούν υπεύθυνη για την κρίση αυτή την οποία περνούμε. Το έχουν κατανοήσει ότι η Ευρώπη μπορεί να είναι μια διέξοδος για τη χώρα μας και όχι κατά ανάγκη η αιτία όλων των κακών. Πάρα πολύ κρίσιμο ερώτημα και νομίζω ότι πράγματι υπάρχει μια σύγχυση. Εδώ να διευκρινίσουμε κάτι που είναι πολύ ουσιώδες. Αυτή η Ευρώπη που οικοδομείται, όπως ιδιαίτερα είναι μέσα στα πλαίσια της Ευρωζώνης που έχει και το ενιαίο νόμισμα το ευρώ, αυτή η Ευρώπη λοιπόν ενώ στην αρχή ξεκίνησε με υποσχέσεις, με δημιουργία προσδοκιών, ότι θα έχουμε σύγκληση οικονομιών, ότι θα έχουμε κοινωνική συνοχή, δηλαδή λιγότερες ανισότητες κτλ. Ότι θα είναι μια Ευρώπη μιας ισότιμης συνεργασίας, όλα αυτά, βλέπουμε ιδιαίτερα τα 5 τελευταία χρόνια κάτι άλλο εντελώς διαφορετικό. Άρα για μας σαν αριστερά, και όχι μόνο σαν ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και σαν κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς που ο ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχει, ενώ το όραμα της Ευρώπης των λαών και των εργαζόμενων παραμένει, και όχι μόνο, αν θέλετε, και παραπέρα και του σοσιαλισμού, να το σημειώσουμε, γιατί αυτή είναι η παραπέρα, έτσι, το οραματικός μας ορίζοντας, με αυτές τις συνθήκες δεν προωθείται. Αντίθετα βλέπουμε κινήσεις και ενέργειες, και θα πω 2 παραδείγματα, που είναι σε βάρος των λαών και των εργαζόμενων και δημιουργείται μια ιδιόμορφη φυλακή των λαών με την επικυριαρχία της Γερμανίας. Δηλαδή δεν μιλάμε πλέον για μια Ευρώπη των Ευρωπαίων πολιτών κτλ., αλλά μια Ευρώπη με την επικυριαρχία της Γερμανίας. Τι εννοώ? Όταν δημιουργήθηκε αυτή ιδιαίτερα η Ευρωζώνη, είχαμε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το λεγόμενο Σύμφωνο Σταθερότητας. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δυστυχώς δεν άλλαξε. Δεν είναι τράπεζα της τελευταίας καταφυγής για να δανείζονται τα κράτη-μέλη. Δηλαδή, να παίρνω παράδειγμα για να φανεί, ας πούμε, το αμερικανικό δημόσιο, όταν έχει ανάγκη δανεισμού, καταφεύγει στην Κεντρική Τράπεζα και δανείζεται με μισό της εκατό επιτόκιο. Δεν ισχύει το ίδιο με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Εκεί δανείζουν τις τράπεζες, δανείζει τις τράπεζες η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και συνέχεια οι τράπεζες δανείζουν τα κράτη-μέλη με επιτόκια ανάλογα. Η Γερμανία είναι 1,5%, η Γαλλία είναι 2,5 με 3%, οι αδύναμες χώρες είναι 4, 5, 6 και 16%. Άρα εδώ είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει ανεκτό. Έτσι, για να φέρω ένα παράδειγμα. Το ίδιο στη συνέχεια έχουμε και μια σειρά άλλων τέτοιων θεσμών πυλώνων που έγιναν στην πορεία μετά το 2010. Είναι για παράδειγμα αυτό το λεγόμενο ο μηχανισμός σταθεροποίησης, στήριξης, καλύτερα, support mechanism, European support mechanism. Λοιπόν, εδώ τι γίνεται? Είναι πίσω οι πολιτικές που βιώνουμε εμείς, οι πολιτικές μνημονίου. Όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και άλλες χώρες. Και η Κύπρος. Περνάει τώρα τα βάσανα του λιναριού, επιτρέψτε να πω μια άλλη φράση. Το ίδιο η Πορτογαλία, η Ιρλανδία κλπ. Άρα δεν έχουμε αυτή την προσοχή. Και να πω και κάτι άλλο. Αυτή η Ευρώπη που οικοδομείται διαμαρτύρονται τώρα πλέον και ισχυρές χώρες. Πρόσφατα ο Γάλλος κεντρικός τραπεζίτης, δηλαδή αυτό που λέμε ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, όπως λέμε εμείς, ο αντίστοιχος διοικητής της Τράπεζας της Γαλλίας, ή και τώρα πρόσφατα πρώην πρωθυπουργός Μπερλουσκόνη. Μην κοιτάτε που ο Μπερλουσκόνη είναι και λίγο κάπως έτσι, χαμογελάμε όταν είναι το όνομά του, εντάξει. Αλλά εκφράζει κάποια συμφέροντα της Ιταλίας. Δεν είναι ούτε αριστερός, δεν μιλάμε, ούτε ο Γάλλος κεντρικός τραπεζίτης έχει σχέση με την αριστερά. Τι είναι λοιπόν το μήνυμα? Ότι αυτό το νόμισμα, το ευρώ, είναι πολύ σκληρό όταν λέμε, είναι δηλαδή ανατιμημένο, υπερτιμημένο, σε σχέση με αυτό που έχει ανάγκη η γαλλική οικονομία και η ιταλική οικονομία. Μειώνει την ανταγωνιστικότητα των προϊόντων. Αν αυτές οι οικονομίες έχουν πρόβλημα, φανταστείτε τι έχουμε εμείς. Και οι άλλες αδύναμες οικονομίες. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα πρόβλημα. Αυτό το οικοδόμημα δεν είναι οικοδόμημα όπως το είχαν τουλάχιστον εξαγγείλει και όπως ήταν οι προσδοκίες των λαών. Εμείς τι λέμε? Προσέξτε, και το λέει και το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει: είμαστε κατά αυτών των πολιτικών, αγωνιζόμαστε για την ανατροπή αυτού του οικοδομήματος και την επαναθεμελίωσή του με όρους λαών και εργαζόμενων. Με ανοιχτό τον ορίζοντα της σοσιαλιστικής προοπτικής. Αυτή είναι ουσιώδης διαφορά. Και αν το πάρουμε στα καθημάς πολύ άμεσα σε ό,τι αφορά εδώ αυτές τις πολιτικές, είναι ευκαιρία τώρα να
εκπέμψουμε και το άλλο μήνυμα, ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Πρέπει να ανατραπούν αυτές οι πολιτικές μνημονίου, να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, το πολύ κρίσιμο και ακαθόδες θέμα, αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Πρέπει να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, να εθνικοποιηθούν οι τράπεζες, να γίνει παραγωγική ανασυγκρότηση, σημαντικό ζήτημα για να μειωθεί η ανεργία και για να αυξηθεί το εθνικό εισόδημα. Το ίδιο και να στηριχτεί η αγοραστική δύναμη των μισθών και των συντάξεων. Αυτά είναι τα θεμελιώδη προτάγματα που μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον δηλαδή ο ελληνικός λαός εμπιστευτεί τον ΣΥΡΙΖΑ για να κυβερνήσει τη χώρα, αυτά είναι τα προτάγματα, αυτές είναι οι ιεραρχίες. Να το πω κιόλας, είναι οι κόκκινες γραμμές. Πίσω από εκεί δεν θα υποχωρήσουμε. Και δεν μπορούμε να εκβιαστούμε και να μας πούνε, ξέρω εγώ, άντε και δεν θα είσαστε στην Ευρωζώνη, θα κάνετε άλλο και δεν ξέρω τι άλλου είδους εκβιασμοί. Εδώ δεν μπορεί να γίνει αυτό. Πιο πίσω δεν υπάρχει πίσω για μας. Ήδη φτάσαμε σχεδόν στην εξώπροδο του Άδη. Άρα έχει σημασία αυτή η αποφασιστικότητα. Επειδή είπατε όμως κάτι και θέλω να ξαναγυρίσω για τις ευθύνες, ασφαλώς ευθύνες εδώ για αυτά που συμβαίνουν και πριν από την κρίση είχαν οι κυβερνήσεις Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας σε όλη την μακροχρόνια περίοδο, ας πούμε μετά τη μεταπολίτευση μέχρι το 2010, 2009 για την ακρίβεια. Αλλά και οι κυβερνήσεις όμως που ανέλαβαν από το 2009 μέχρι το 2014 με σήμερα την τελευταία πενταετία ακολούθησαν αυτή την πολιτική και έχουν τεράστιες ευθύνες. Ξέρετε, να υπογράφει ο κύριος Παπανδρέου, για παράδειγμα, ή και οι υπόλοιποι σήμερα που κυβερνούν πρωθυπουργοί, να υπογράφουν δανειακές συμβάσεις και να λένε παρετούμε από κάθε ασυλία από τη δημόσια περιουσία. Με συγχωρείτε, κάθε ασυλία σημαίνει οποιαδήποτε διεκδίκηση. Δηλαδή έχουμε τώρα παραιτηθεί και ό,τι θέλουν κάνουν και γι' αυτό μας έχουν βάλει στη γραμμή, ας πούμε, για να πουλήσουμε τα πάντα. Ο ελληνικός λαός δημεύεται τώρα. Δημεύεται και σαν εθνική περιουσία, αλλά και ο καθένας ξεχωριστά. Ξέρετε πώς δημεύεται? Με τη μείωση εισοδήματος, περικοπές συντάξεων, μείωση κοινωνικών δαπανών για υγεία, για παιδεία και εν τέλει ρουφά σιγά σιγά με ένα καναμάκι, μας ρουφάνε καλύτερα τις αποταμιεύσεις που έχουμε στην άκρη. Έτσι, γιατί δεν μπορείς να ζήσεις. Άρα βαθμία σιγά σιγά εξαθλιώνεται, φτωχοποιείται ο ελληνικός λαός. Δεν μπορούμε να πάμε πίσω. Εδώ λοιπόν χρειάζεται αποφασιστικότητα. Έρχεται λοιπόν η Τρόικα, γιατί είναι υπεύθυνη? Είναι για δύο πράγματα. Είναι υπεύθυνη πρώτα απ' όλα γιατί θα έλεγα οι κυρίαρχες ελίτ των Βρυξελών και του Βερολίνου για το οικοδόμημα της Ευρωζώνης έχουν τεράστιες ευθύνες. Γι' αυτό τον ορθολογισμό που έχει ακουστεί ότι παράγει ελλείμματα για τις αδύνατες και πλεονάσματα για τις ισχυρές. Και πρώτα απ' όλα για τη Γερμανία. Αυτό είναι πλέον γνωστότατο. Λοιπόν, το δεύτερο που έχουν ευθύνες είναι γιατί επέβαλαν στην Ελλάδα αυτές τις δανειακές συμβάσεις, όχι για να σώσει την Ελλάδα, αλλά για να σώσει το ευρώ και την Ευρωζώνη. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο το έχει αναγνωρίσει η κυρία Μέρκελ. Λοιπόν, εμείς δηλαδή, με συγχωρείτε, δηλαδή τι βάζουμε σαν προτεραιότητα? Ο κάθε πολίτης αυτή τη στιγμή που με ακούει. Δηλαδή δεν θα βάλουμε σαν προτεραιότητα τη σωτηρία του ελληνικού λαού και σε συνέχεια να δούμε την Ευρωζώνη. Όχι να θυσιάσουμε τον ελληνικό λαό χάρη της Ευρωζώνης, δεν έχει έννοια. Έτσι, το καταλαβαίνετε και με καθημερινούς όρους. Πρώτα θα βάλω την οικογένειά μου στενά-στενά και ύστερα θα βάλω όλα τα υπόλοιπα. Να το πω έτσι και νομίζω ότι ο καθένας το κατανοεί τι εννοώ. Λοιπόν, με αυτή την έννοια βάζουμε αυτές τα προαπαιτούμενα και εν τέλει να πούμε και η τρίτη ευθύνη που έχουν, ακόμα όμως και αυτές οι οδηγίες που δώσαν εδώ στην ελληνική κυβέρνηση, να εφαρμοστεί τούτο, να γίνει εκείνο, να γίνει τ' άλλο και θα οδηγηθούμε σε έξοδο από την κρίση και να πει ο ελληνικός λαός, εντάξει ρε παιδιά, να υποφέρω μερικά χρόνια, 2-3 χρόνια, για να δω ας πούμε φως στο τούνελ, στην άκρη του τούνελ της κρίσης. Αν δεν, αυτό που έχουμε μπροστά μας τώρα έγινε ξανά λεπάλιλα μνημόνια και μπροστά μας δεν έχουμε άλλο. Έχουμε ένα τρίτο μνημόνιο. Δεν λέγεται επίσημα τρίτο, είναι το μεσοπρόθεσμο που ψηφίστηκε πρόσφατα. Αυτό προβλέπει έως το 2014 έως το 2018 προβλέπει 18 δισεκατομμύρια φόρους και 17 δισεκατομμύρια περικοπές κοινωνικών δαπανών, αναπτυξιακών δαπανών κτλ. Άρα πού πάμε? Το χρέος το 2009 ήταν 129% του εθνικού εισοδήματος, του οικονομολόγοι το λένε ΑΕΠ, εντάξει, του εθνικού εισοδήματος. Σήμερα είναι 175% του εθνικού εισοδήματος. Δηλαδή, τι άλλο θέλουμε αυτή τη στιγμή να πούμε να φτάνει πια, οι Ισπανοί θα το έλεγαν μπάστα, εδώ δεν πάμε άλλο. Λοιπόν, έτσι ώστε να αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Και η αντίστροφη μέτρηση θα αρχίσει με το να φύγει αυτή η κυβέρνηση. Πολύ απλά. Εμείς να πω κάτι, δεν είναι ότι βιαζόμαστε να ανέβουμε στην εξουσία. Ξέρετε, παλιότερα λέγανε, θα το έχετε ακούσει, όταν έφυγε η Νέα Δημοκρατία έλεγε πήραμε από το Πασόκ άδεια ταμεία. Και όταν ερχόταν το Πασόκ λέει πήραμε από τη Νέα Δημοκρατία καμένη γη. Τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ έχει το πλεονέκτημα σε εισαγωγικά να πάρει και καμένη γη και άδεια ταμεία. Δηλαδή να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται, αλλά ωστόσο
πέρα από το εφιολόγημα που δεν είναι απλώς ένα εφιολόγημα, είναι σηματοδοτεί κάτι, μια κατάσταση. Από τη δική μας πλευρά θεωρούμε ότι δεν υπάρχει άλλη διέξοδος και με αυτή την έννοια οι ευθύνες που έχουμε στον ελληνικό λαό είναι μεγάλες, αλλά και γι' αυτό ακριβώς απευθυνόμαστε στον ελληνικό λαό να στηρίξει και όχι τώρα και στο μέλλον. Έχουμε δρόμο μπροστά μας, δεν είναι περίπατος, θα έχει δυσκολίες, αλλά ωστόσο αξίζει τον κόπο. Γιατί το πρώτο βήμα που θα κάνει, να το πω σε κάποιον ο οποίος αυτή τη στιγμή απασχολείται, εργάζεται, εμείς το απλό, πολύ απλό, αλλά πολύ σημαντικό το θεωρώ. Θα ανεβάσουμε τον κατώτατο μισθό από 586 που είναι σήμερα στα 751 ευρώ που ήταν πριν από την κρίση. Γίνεται αυτό, κύριε Τόλη? Αυτό, ναι. Αυτό είναι κάτι σημαντικό. Το ίδιο και οι κατώτατες συντάξεις θα έχουμε. Δεν είναι εύκολο. Δεν μπορούμε αμέσως όλες τις κλίμακες των μισθών. Το ίδιο και σε όλα τα άλλα. Όσο αυξάνει λοιπόν, όσο πηγαίνουν και προχωρούμε προς τα μπρος, τόσο θα κατακτάμε την άνοδο στην οικονομία και τότε σίγουρα και το βιωτικό επίπεδο και όλα τα πράγματα θα πηγαίνουν προς το καλύτερο. Έχουμε δρόμο μπροστά μας, αλλά είμαστε αποφασισμένοι, έχουμε πρόγραμμα και όραμα.